Φαντάσου κι εσύ αν υπάρχει άλλη ζωή πέρα μακριά από τη γη. Ήθελα να σου πω για ένα πλανήτη μακρινό που το λέγανε Αντιβάλλος και ήταν η χώρα του ρομπότ. Πού το μοιάζεσαι να μου πάρεις, είσαι μάλλον σε Κασιάρη. Εγώ δεν είμαι από εκεί, μα κατοικώ το Καστική. Άκου να σου πω, τι θυμάμαι το χωριό. Είχαμε ένα βασιλιά που είχε όσον τον καυγά. Καυγάς, καυγάς, καυγάς. Πόσο μου αρέσει ένας καλός καυγάς. Για να περνάω από το σχολείο και πάντα βρίσκω κανένα δυο να μαλώνουν στο θαρανείο. Το πες, αυτό είναι δικό μου. Όχι, δικό μου είναι. Εγώ το βρήκα. Μα άσε με να σου μιλήσω. Γιατί να σε αφήσω με πιο μεγάλη και πιο δυνατή. Μόνο όταν θέλω εγώ μπορείς να παίξεις και μόνο όταν θέλω εγώ μπορείς να μιλήσεις. Πα. Αυτό είναι τρομερό. Και μετά μας παίρνει τον καυγά και τι έγινε. Άσε τι να πει το πω. Ήρθε στο βασιλιά μας στο μυαλό. Να φέρει τα πάνω κάτω και εκεί μα και εδώ. Ετοίμασε ένα αστιατό και διέταξε θα επιτεθεί στη γη και να κλέψει ό,τι βρει. Ρομπότ, είμαστε δυνατός όπως στρατός. Δυνατοί μου στρατιώτες, φορτίζουμε σκοπό να κατεβείτε στη γη και να κάνετε κακό. Πάλι θα μας έρθει για τα γεύση, είμαστε παντοτινά. Πάτε τώρα για να φέρετε και να έχετε δυνάμεις. Τα μακαρόνια τα πλαστικά που κάνουν τα ρομπότ γερά. Μακαρόνια από καλώδια δίνουν όλα τα εφόδια. Πάλι το ίδιο, βασιλιά, θα μας πονέσει η κοιλιά μας. Ακούσαμε αντί γι' αυτό ότι στη γη τρώνε παγωτό. Αν ξανά θα βιάσετε, το κεφάλι σας θα χάσετε. Τι τηρείτε, όσο εδώ έχετε δικαίωμα στο φαγητό, σας δίνω μόνο ηλεκτρικό να σας ελέγχω το μυαλό. Μην σκεφτείτε, μην μιλάτε και ελευθερίες μη ζητάτε. Θυμάσαι αυτή την πρώτη μέρα που σε γνώρισα εδώ πέρα. Είχες έρθει να μου κλέψεις ό,τι έχω πιο ακριβό. Τι κρατάς εσύ εκεί, φέρτε το τη στιγμή. Έχω έρθει για να κλέψω ό,τι καλό σας συγκινεί. Μα είναι η οικογένειά μου και έχω δικαίωμα σε αυτό. Δεν μπορείς να μου την πάρεις, γι' αυτό φύγε από. Τι είναι δικαίωμα, δεν ξέρω, μα εγώ δεν έχω πω αυτό. Μα ό,τι εσύ τώρα θα έχεις, ήρθα να κάνω το κακό. Μετά θυμάμαι και μια μέρα που ήταν βροχερή πολύ που ήθελες να πας στο σχολείο, αλλά η πόρτα ήταν κλειστή. Αφού εσύ την είχες κλείσει, είχες έρθει να μας κλέψεις τη δασκάλα και τον διευθυντή. Για πού το βάλες, μικρούλη, τι θα ρίξεις πως κάνεις εδώ? Έχω έρθει στο σχολείο δικαίωμά μου κι αυτό. Αν σας κλέψω το σχολείο, θα χαρεί ο βασιλιάς. Θα ξεχάσετε πια πως θα είναι σύστας. Θα σκαρώνετε καυγάδες που θα είναι να γελάς. Αποφασίσαμε να μας τα κάνουμε κάτι και εμείς για να σώσουμε τη γη μας, να σωθείτε όλος κι εσείς. Φίλοι μου αγαπημένοι, ήρθαμε σήμερα εδώ για να δούμε τι θα κάνουμε με το πρόβλημα που λέγεται ρομπότ. Ήρθα να τα κλέψουν όλα τα δικαιώματα τη μάμα μου, το σχολείο μου, ακόμη και τα δικαιώματα. Το νερό, το φαγητό μας, το παιχνίδι, το γιατρό και ό,τι άλλο δικαιούται ένα παιδί στον κόσμο αυτό. Νομίζω, φίλοι, τα ρομπότ δεν γνωρίζουν το καλό. Δικαιώματα δεν είχαν στο τόπο του στο μακρινό. Και τι να κάνουμε απευθείας για να μάθουν το καλό, την αγάπη να γνωρίσουν, τη χαρά είναι το σωστό. Εγώ είχα μια ιδέα που μου ήρθε στο λεπτό. Μπαταρίες να αλλάξω από καινούργιο υλικό. Αν στη θέση για το ρεύμα είχαν από μια καρδιά, τότε σίγουρα η αγάπη θα νικούσε τελικά. Τέλεια αυτή η ιδέα. Πάμε όλοι με ρυθμό, χωρίς φόβο και με αγάπη, ας μιλήσουμε στον ρομπόστατο. Ρομπότ, εμείς σας αγαπάμε κι αν το θέλετε κι εσείς. Μπορείτε να μείνετε μόνιμα επί της γης. Θα τρώμε μόνο τα καλώδια ή και λίγο πρώτα. Σκεφτόμουν μάλιστα πως είσαστε εγγραφόντες στο σχολείο.